Σας καλωσορίζουμε στη συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου. Έχουμε δύο συνεδριάσεις σήμερα. Την 21η, η οποία είναι ειδική συνεδρίαση λογοδοσίας, και μετά η 22η, η οποία είναι τακτική. Να ξεκινήσουμε στα προημερησίας. Να σας διαβάσω μια αίτηση από τους κυρίους από το Παλαιογράτσανο. Όχι στα προημερησίας, γιατί εκεί βγάζουμε αποφάσεις. Μπαίνει σαν θέμα συζήτησης. Εντάξει, σαν ενημέρωση. Η αίτηση απευθύνεται στο Δήμαρχο και στους Δημοτικούς Συμβούλους. Λέει: παρακαλούμε να εντάξετε στο τεχνικό πρόγραμμα του Δήμου μας την ασφαλτόστρωση κοινοτικού δρόμου πλάτους 4 μέτρων που οδηγεί στις οικίες μας, στην τοπική κοινότητα Παλαιογρατσάνου, διότι ο υφιστάμενος δρόμος είναι από παλαιά τσιμεντόστρωση, η οποία όμως έχει τελείως καταστραφεί, γεγονός που δυσχεραίνει την πρόσβαση στις κατοικίες μας. Ευελπιστούμε στην κατανόηση του αιτήματός μας, στην άμεση αυτοψία και από την αρμόδια τεχνική υπηρεσία και στη διευθέτηση του εν λόγω θέματος, τώρα που το επιτρέπουν οι καιρικές συνθήκες. Έχουν υπογράψει κιόλας γύρω στα 10 άτομα την αίτηση αυτή. Περίπου, εντάξει, τώρα δεν έκατσα. Δημήτρη, θες να... η Δήμαρχε. Θέλω να πω δύο πράγματα εγώ και σου πει και ο Δημήτρης. Λοιπόν, καταρχάς, καλησπέρα σε όλους. Με την αίτηση αυτή την δεχθήκαμε και παλιότερα. Υπάρχει ένα πρόγραμμα για τσιμεντοστρώσεις στον οικισμό Παλαιογρατσάνου και που αποστρώσεις, όπως το είχαμε εφαρμόσει από πολύ παλιά. Θυμάμαι ότι το 2010 είχαμε εντάξει στο leader του Παλαιογρατσάνου για να γίνουν αυτοί και οι βόληθοι, έγινε και η δημοκρασία, έγινε και η χρηματοδότηση από το leader και το έργο βέβαια εκτελέστηκε το 2011 όταν είχε καταργηθεί ο Δήμος στην πλατεία. Από νωρίτερα όμως είχαμε κάνει αρκετές παρεμβάσεις εκεί με το αποστρώσεις, με τυχαία αντιστήριξης και με κάποια άλλα έργα που θα τα αναφέρουμε μετά στις ερωτήσεις της λογοδοσίας. Για το Παλαιογράτσανο, λοιπόν, δεν έχουμε την πρόθεση τουλάχιστον ως Δημοτική Αρχή να βάλουμε άσφαλτο. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Γιατί υπάρχει και, στο συγκεκριμένο σημείο υπάρχει και πρακτικό πρόβλημα, δεν χωράει φίνιστερ, δεν χωράει ένα από αυτά τα μηχανήματα που στρώνουν άσφαλτο σωστά και όχι με τα χέρια. Λοιπόν, άσφαλτος δεν πρέπει λόγω... αλλά είναι και ένας παραδοσιακός οικισμός που πρέπει να κρατήσει αυτόν τον χρόνο. Επομένως, η επόμενη φάση είναι να γίνουν κάποιοι δρόμοι με τσιμεντοστρώσεις και να ακολουθήσουν πλοκοστρώσεις. Αυτό όμως δεν μπορεί να γίνει συλλήβδικη σε μια μέρα και για όλο τον οικισμό. Δεν γίνεται. Δεν υπάρχουν και χρήματα, πρέπει να γίνουν διάφορες ενέργειες το πώς θα εκτελεστεί το έργο. Οπότε είναι στα μελλοντικά έργα. Θα γίνει δηλαδή, πιστεύω και φέτος, σχετικά σύντομα. Τώρα, όσον αφορά το ίδιο αυτό καθ' αυτό το αίτημα, που λέει εδώ για να υπάρξει αυτοψία από την τεχνική υπηρεσία, έγιναν κάποιες αυτοψίες από την τεχνική υπηρεσία. Πήγαν και η Αντιδήμαρχη αλλά και η τεχνική υπηρεσία, το έχουν δει και παλιότερα. Και όπως σας είπα, η κατάληξή μας είναι αυτή, να τσιμεντοστρωθεί. Ελπίζουμε φέτος, μέχρι το χειμώνα, γιατί πέρυσι αντίστοιχη περίοδο είχαν γίνει και αρκετοί δρόμοι με τσιμέντο. Άρα αυτή είναι και η απάντηση για τους κυρίους που ενδιαφέρονται. Τα περιμένω. Ναι. Λίγο πιο δυνατά ή άμα θέλετε πιο κοντά. Ναι, με τσιμέντο ο δρόμος με πρέπει να κάνει τα καλάκια. Ενώ με άσφαλτο θα ρίχνουμε και λίγο καλάκια. Στην ουσία το τσιμέντο είναι γιατί πρώτον είναι δύσκολος ο δρόμος. Εσάς τι σας πειράζει. Να γίνει τα Ζαναλόπου στα πέρα με άσφαλτο. Πρώτα απ' όλα δεν χωράει η φίνισερ εκεί πέρα. Πώς δεν χωράει, δεν χωράει το φίνισερ, δεν υπάρχει φίνισερ που να χωράει εκεί πέρα. Σίγουρα, γι' αυτό το λέω 100%. Πρώτον. Και δεύτερον, το τσιμέντο βάζουμε για ένα και μόνο λόγο. Γιατί έχουμε ένα προγραμματισμό με τις τεχνικές υπηρεσίες. Μετά αυτό το τσιμέντο στην ουσία είναι η υπόβαση για να βάλουμε μετά και βόλη. Θα είναι η υπόβαση για να βάλουμε μετά και βόλη τους. Αυτό είναι καλή αυτός ο δρόμος. Με τσιμέντο και χάλασε. Χάλασε γιατί ήταν πέρασε 30 χρόνια. 25 χρόνια, εντάξει. Ήταν κομμάτια. Δεν υπάρχει.
υπάρχει θέληση, υπάρχουν και μηχανήματα μικρά. Ωραία. Εντάξει, κοιτάξτε. Εντάξει, δεν υπάρχει περίπτωση να ρίξουμε άσφαλτο. Άσφαλτο δεν θα ρίξουμε. Είναι παραδοσιακός οικισμός και θα γίνει με τσιμέντο και με πλακόστο. Γιατί τώρα τα χωριά είναι παραδοσιακό. Εντάξει, τα είπαμε. Ωραία. Πώς έχουν και τώρα τα χωριά άσφαλτο. Παρακαλώ. Έστω και το τσιμέντο μέχρι πότε θα γίνει. Φθινόπωρο. Για φέτος. Για φέτος, ναι. Ωραία. Να περάσουμε στα θέματα της λογοδοσίας. Να πούμε ότι απόντες είναι η κυρία Βιάλα και ο κύριος Ζωζοβίλης και από τους προέδρους παρόν είναι μόνο ο κύριος Κορτέλης από την κοινότητα του Βελβεντού και από κοινοτικούς συμβούλους παρόντες είναι ο Σουκούρας και ο κύριος Γηγής. Ωραία. Να ξεκινήσουμε με το... Και ο Νίκος Φιαράς. Το Νίκο του Φιαρά ήθελα να πω και μπερδεύτηκα με το Γηγή. Πρόεδρε, πάρω τον λόγο. Προηγούμε λογοδοσία γι' αυτό. Ναι. Ωραία. Ευχαριστώ. Καλησπέρα και από μένα. Επειδή δεν ήμουν στην προηγούμενη και είχα θέσει το ερώτημα, είναι όσον αφορά, είχα θέσει το ερώτημα, να μην το γενικεύσω βασικά, να πω για κάτω εκεί στο απέναντι της Τουλούμης, το εργαστήριο της Αφορμαστική. Το ερώτημα που έκανα τότε εγώ δεν ήταν ότι δημιουργείται θέμα από το εργαστήριο ή απλά ότι εμείς πρέπει σαν Δημοτική Αρχή να βοηθήσουμε την κατάσταση, να αποσυμφωνήσουμε την κίνηση που γίνεται και ειδικά τώρα που κλείνει και το άλλο ζαχαροπλαστείο, θα είναι το φόρτο στο μαγαζί και έτσι πρέπει να γίνει, θα είναι περισσότερο. Αγοράσαμε ένα οικόπεδο, το δώσαμε σε μια ιδιωτική εταιρεία για 50 χρόνια, αγοράσαμε άλλο ένα κίνητο κάτω από το παλιό δημαρχείο και καλά κάναμε. Μήπως πρέπει να πούμε το οικόπεδο που είναι κάτω από τις Τουρούμπες, εγώ δεν το έθεσα το θέμα, γιατί εκεί θα εξυπηρετήσουμε και το εργαστήριο και το ΚΠΕ και την παιδική χαρά, ακόμα και το δημοτικό και το μουσείο αργότερα. Αν ο άνθρωπος διατίθεται να το πουλήσει το οικόπεδο ή αν διατίθεται έστω να μας το νοικιάσει. Αυτή τη στιγμή είναι ένα κίνητο με ένα χωράφι, είναι να έρθει σε επαφή η Δημοτική Αρχή, ο Δήμαρχος, δεν ξέρω ποιος είναι η τεχνική υπηρεσία, κάποιος αντιδήμαρχος, αν προτίθενται οι άνθρωποι να το νοικιάσουν, να το κάνουμε πάρκινγκ. Αυτό ήταν το ερώτημα που θέλαμε εμείς να θέσουμε. Δεν το έθεσαν τα παιδιά, απλώς το λέω τώρα για. Και καλό θα είναι και για την περιοχή εκεί πέρα. Άρα είναι ένα κίνητο το οποίο αυτή τη στιγμή δεν κάνει κάποια χρήση. Τόσο αν ο άνθρωπος που έχει το ακίνητο θέλει να το αξιοποιήσει. Δεν ξέρω αν έχετε έρθει σε επαφή. Αυτό ήθελα να πω για την προφορά, όχι γιατί δημιουργείται θέμα από το εργαστήριο κτλ. Για να το ξεκαθαρίσουμε. Ωραία. Δημαρχέ. Αυτό το από κάτω οικόπεδο είναι από ιδιοκτήτες, είναι η αδερφή Βογιατζή του Νίκου που δουλεύει στο ενοποιείο και την μία αδερφή του και ίσως και από την άλλη που δεν είναι πλέον στην ζωή. Και παλιά είχαμε συνεννοηθεί μαζί τους να μας δώσουν λίγο μέρος, να κάνουμε αντιστήριξη στο δρόμο και να διαπλατηνθεί και το κομμάτι για να μπορεί να έχει ένα εφικτό πάρκινγκ, όχι για τις Τουλούμπες μόνο, αλλά για τον καθένα που θα ήθελε να σταματήσει εκεί. Μα είναι το ΚΠΕ, το ΚΠΕ σταματούν τα λεωφορεία στην Αλάνα από την Παιδική Χαρά και στο Κρητικό. Μπορούμε να τους κάνουμε μια ερώτηση. Δεν ξέρω, δεν νομίζω ότι είχαν τότε τέτοια πρόθεση. Ίσα-ίσα είχαμε συνεννοηθεί. Καλοπροαίρετα να μας παραχωρήσουν χώρο και αυτό κάναμε. Αντιδήμαρχος τότε ήταν ο Κώστας Κορτέλης, έκανε μια επέκταση του δρόμου και δημιουργήθηκε ένα πάρκινγκ. Μπορούμε να το ξαναρωτήσουμε. Ωραία. Να προχωρήσουμε τώρα στα θέματα. Ο κύριος Τέτος, την πρώτη ερώτηση. Κύριος Τέτος, με δεδομένο ότι είστε επί πολλά έτη δήμαρχος Βελβεντού, οικισμού Βελαβρατσάνου, καταφυγίου Αγίος Κυριακής και Πολυφύτου, ενός δηλαδή χωροταξικά ελεγχόμενου και μικρού δήμου, μπορείτε να μας ενημερώσετε τι έργα έχετε και τι σκοπεύετε να κάνετε για τους οικισμούς και ειδικότερα για τον Βελαβράτσανο, μιας και υπάρχει αίτημα κατοίκου για κατασκευή πρόσβαση στην οικία του. Δήμαρχε. Ναι. Το αίτημα κατοίκου για πρόσβαση στην οικία του είναι αυτό που αναφέρουν οι άνθρωποι. Είναι επομένως η αίτηση που είδαμε των 13 πολιτών. Ωραία. Όπως είναι διατυπωμένο το ερώτημα, αναφέρεται για τα πολλά έτη που εγώ έχω την τιμή να είμαι δήμαρχος και το τι έργα έγιναν και τι σκοπεύουμε να κάνουμε στους οικισμούς. Μοιραία λοιπόν θα σας αναφέρω κανένα δυο έργα
Και τα υπόλοιπα θα σας κάνω ένα ενημερωτικό σημείωμα, γιατί είναι και πολλοί νέοι δημοτικοί σύμβουλοι που προφανώς δεν τα ξέρουν. Αυτά λοιπόν τα χρόνια που κάποιοι θεωρούν ότι εμείς καθόμασταν, έγιναν ένα σωρό πράγματα. Λοιπόν, να τα πω έτσι επιτροχάδια, γιατί αναφέρεσαι σε όλους τους οικισμούς, έτσι, Βελβεντό, Καταφύγιο, Αγία Κυριακή κτλ. Λοιπόν, όσον αφορά το Βελβεντό, να πω για την υποστήριξη και συνδρομή, ένα βασικό για την αγροτική κοινωνία του ΤΟΕΒ, που φτιάξαμε τον πολυλειτουργικό αγωγό 1,5 εκατομμύριο και διαθέσαμε 500.000 για το εργοστάσιο του υδροηλεκτρικό και σήμερα ωφελούνται όλοι οι αγρότες. Να πω για την πράξη του πολυοδομικού, η οποία λίμναζε από το 1993 λόγω αλλαγών στο Υπουργείο. Να πούμε για την οδοποιία, ότι ασφαλτοστρώσαμε όλους τους δρόμους για τους οικισμούς, και για το Καταφύ και για το Πολυβράτσινο και για το Πολύφυτο και για την Αγία Κυριακή. Δεν υπήρχε άσφαλτος σε κανένα από αυτά, εκτός άμα μερικοί είναι επιλύσμονες στον έργο. Να πούμε για την ασφαλτόστρωση εσωτερικών δικτύων εδώ. Για πέρα για τον Κούρναβο, που με συνεργασία με τη ΔΕΗ και με τη βοήθεια τότε του Στέφανου του Παλαβού του κάναμε εφικτό να κυκλοφορείτε, αλλά σήμερα έχει κατακρεμνήσεις και όχι σήμερα, από το 2014 είναι κλειστός, από το 2014. Και ετοιμάζουμε κάτι με την περιφέρεια και τη ΔΕΗ. Για την αγροτική οδοποιία, να πούμε ότι έγιναν 100 χιλιόμετρα, συμπληρώθηκαν με την τελευταία εργολαβία 100 χιλιόμετρα αγροτικών δρόμων. Για έργα ίδρυυσης και ομβρίων, θα τα πω κατά οικισμό, αλλά το σημαντικότερο για μας είναι όλη αυτή η υποδομή του υδραγωγείου που έγινε το 2009. Νέες δεξαμενές καθίζησης, διήθησης. Από σεμνότητα δεν κάναμε εγγένεια το 2010. Το αποφύγαμε. Λοιπόν, να πω για την εσωτερική οδοποιία, πλακοστρώσεις, τσιμεντοστρώσεις, άσφαλτος μέχρι το συνεταιρισμό της Δήμητρας και ένα σωρό άλλα εδώ, μικρά και μεγαλύτερα έργα. Στα δίκτυα αποχέτευσης, συντηρήσεις και επεκτάσεις υπονόμων και ομβρίων, όχι μόνο στο Βελβεντό, αλλά και στους οικισμούς. Για τα μνημεία, από τα μεγαλύτερα έργα, η συντήρηση της Κεντρικής Εκκλησίας, το Ανόη της Αγίας Τριάδας, η Ανατολική Πτέρυγα στην Ιερά Μονή Αγίας Τριάδας, στα Κελιά. Να πω για την αποκατάσταση και συντήρηση του προφητηρίας του Παλαιογράτσανου, που θα το πω και στην χωριά, για την Αγία Παρασκευή Πολυφύτου, για ηλεκτροδοτήσεις σε ιερούς ναούς, για το σπίτι του παπά του Καταφύγη που το βρήκαμε ένα γιαπί και του κάναμε σπίτι, για τα εσωτοφυλάκια που συντηρήσαμε παντού. Άλλο έργο στα θέματα παιδείας, το Κέντρο Περιβαλλοντικής Εκπαίδευσης που πήραμε πρώτα ως δομή και αργότερα ετοιμάσαμε και τη μελέτη και όλα τα σχετικά για να γίνει καινούργια υποδομή, για την ανακατασκευή της παιδικής βιβλιοθήκης που ολοκληρώθηκε πριν λίγο, για τη συντήρηση του παιδικού σταθμού, μάλλον είχε γίνει μια το 2005 και ξανά έγινε αυτή η καινούργια, για τη συντήρηση των παιδικών σταθμών, για τη συντήρηση διατηρητέων μνημείων και σχολείων στο Παλαιογράτσανο και στο Καταφύγι. Ήταν ερείπια τα σχολεία και τα συντηρήσαμε από το ΕΤΕΡΠΣ και από τον τοπικό πόρο. Για το σκεπασμένο και την ανάπλαση του Φαραγγιού, για την αποκατάσταση της κομματερής από τη Διάδημα, για την ανάπλαση της περιοχής της Καριάς, για την ανακατασκευή σε βρύσες, βρυσούλια και συνεργασία και με τον Κυνηγητικό Σύλλογο και στα χωριά, για τον ξερόλογο και φιλόλογο που ετοιμάσαμε εμείς την πρώτη μελέτη, αν θυμάστε, από το Δήμο, η παλιότερη τουλάχιστον, για να μπορέσει να γίνει αυτό το μεγάλο έργο και μετά το πήρε η Περιφέρεια και το τροποποίησε και το εκτελεί, γιατί στα ρέματα δεν μπορεί να έχει λόγο ο Δήμος, αλλά μόνο η Περιφερειακή Αρχή. Να πω για την πυρκαγιά του 2007, όπου όχι μόνο βοηθήσαμε στην κατάσβεση, αλλά με άμεσες ενέργειες κάναμε ό,τι χρειαζόταν για να κηρυχτεί αναδασωτέα η έκταση, γιατί θα μπορούσε να είχε γεμίσει από διάφορες φωτοβολταϊκά σήμερα και τότε ενδεχομένως κάποιους επιχειρηματίες που δεν ξέρω τι ονειρεύονταν. Λοιπόν, για δεξαμενές σε όλο το βουνό, για τον πολιτισμό, να πω για το Λογογραφικό Μουσείο, το οποίο το πήραμε και αυτό άφτιαχτο, δηλαδή ήταν το κτίριο φτιαγμένο, αλλά μουσιολογική μελέτη, συντήρηση εκθεμάτων και όλο το στήσιμο και η λειτουργία έγινε από εμάς. Για τους νερόμελους επίσης, για την αναμόρφωση του στίβου στον αθλητισμό, για αγορά ακινήτων. Αγοράσαμε τότε το σπίτι Παπαμίχου, το παλιό, και έγινε το καινούργιο ΚΠΕ, το οικόπεδο Μαχαιράς του Τσαμπλάκα για να γίνει το πάρκινγκ, γραφείο για το Σύλλογο Βελβεντινών Αθήνας, ακίνητο Βαγιάτη στη στροφή, θυμάστε πως ήταν η στροφή στον Άι Νικόλα, και άνοιξε και μπήκε μια πρασιά εκεί πέρα. Ένα αγρόκτημα 15 στρέμματα για αδρανή υλικά, ένα για το εκτροφείο θυραμάτων
γιατί θα κάναμε εργατικές κατοικίες, αλλά καταργήθηκε ο ΕΚ στο παλιό εκτροφείο Θεραμάτων. Να πω για ανταλλαγή οικοπαίδων, για δημιουργία πάρκινγκ που ανέφερα πριν, δώσαμε 2 οικόπεδα από το σχέδιο, για τη γέφυρα στο Ξηρόλακα στο ύψος του σπιτιού του Αγίου Μερκουρίου, στο σπίτι του Κουρτέλη, κατασκευή πεζογέφυρες ξύλινες στον Άγιο Αντώνιο και στον Άγιο Νικόλαο, για αυτοκίνητα και μηχανήματα έργο που πήραμε, για τα συσίτια που κάναμε και τα οποία καταργήθηκαν μετά το 2016, νομίζω, το 2015, προμήθεια απεινιδωτή εδώ και υποτροφίες και διάφορα, ένα σωρό άλλα πράγματα. Να πω για εκδόσεις που είχε κάνει ο Δήμος, να πω για τους οικισμούς, αλλά για την ίδρυση και λειτουργία του αστυνομικού σταθμού τώρα, για κατασκευή ασανσέρ στο Δημοτικό Σχολείο, για αντικατάσταση στέγης στο κλειστό γήπεδο μπάσκετ και όλη η ανακαίνιση που έγινε μαζί με τα αποδυτήρια, για φώτα στα μικρά γήπεδα, για καινούργια φώτα που θα τα βάλουν τώρα μόλις φύγουν οι ομάδες. Άλλο ένα θέμα που αντιμετωπίσουμε σοβαρό ήταν ότι ο βιολογικός καθαρισμός είχε 250 τόνους λιματολάσπη, η οποία λιματολάσπη υπήρχε εκεί από τότε που λειτουργήσε, την οποία μεταφέραμε με ένα σωρό έξοδα το 2019 για ασφαλτοστρώσεις δρόμου της κυρικής οδοποιίας, τώρα αναλάβαμε γιατί εδώ πέρα δεν μπορούσε να κυκλοφορήσει, για αυτό το καταφύγιο αδέσποτων ζώων που θα εκτελεστεί και το έχουμε και σαν θέμα σήμερα, για να πούμε ότι συντηρήσαμε όλα τα κτίρια που τα είχαμε βρει σε κατάσταση, να μην πω άθλια, αλλά τουλάχιστον δεν ήταν η εικόνα που έπρεπε, για την επαναλειτουργία των συσιτίων, το ότι λειτουργήσε το ΙΕΚ για τον αγροτουρισμό και κάποιοι πήραν πτυχία μέσα από μια δημόσια υποδομή και θα ξαναλειτουργήσει το ΙΕΚ με άλλο θεματικό αντικείμενο. Λοιπόν, για τις ενεργειακές αναβαθμίσεις των σχολείων γυμνασίου, λυκείου και του δημοτικού, και τώρα ετοιμαζόμαστε και για την υπεργογεία, για τα κουφώματα στη στέγη στο μετόχι, για αγορά ακινήτων, για βιολογικό καθαρισμό, αλλά και για το καταφύγιο το άλλο των αδέσποτων, για καινούργια συντήρηση των μονοπετιών στο σκεπασμένο, για τον αποχητευτικό αγωγό 650 μέτρων από το σπίτι του Γιάννη Τράντα μέχρι και τον Κρητικό, που ήταν ένα τεράστιο πρόβλημα και ήταν από το 1995, για το ότι ξαναβάλαμε τις υλοτομίες στο δάσος του Παλαιογρατσάνου μετά από χρόνια. Δεν υπήρχε μία διαχειριστική μελέτη και την κάναμε το 22. Λοιπόν, για μηχανήματα που πήραμε, να μην τα αναφέρω. Για έργα που εξελίσσονται, όπως είναι εδώ το πάρκο πάνω, η διαμόρφωση της αυλής γυμνασίου λυκείου που τώρα ξεκινάει, για τις μετοστρώσεις, ασφαλτοστρώσεις στα χωριά, για το καταφύγιο αδέσποτων που ανέφερα, για τον ψηφιακό εξυγχρονισμό του Δήμου και άλλες μια σειρά από μελέτες ώριμες, οι οποίες συνδέονται με χρηματοδοτήσεις καινούργιες και με το πρόγραμμα των ολοκληρωμένων χωρικών επενδύσεων. Συν τα έργα από την περιφέρεια που έρχονται για τον Πιτζινίσκιο, για τις κατακρεμνήσεις 800.000, για τις κατολιστήσεις τα ανάντι 2.100.000, για τη σύνδεση με Πιερία μέσω Φτέρη στα 4,5 χιλιόμετρα, για την αναδιάταξη των λιμενίσκων, για τον κόμβο που ετοιμάζει η περιφέρεια στη διασταύρωση και είναι έτοιμα δικό μας. Αλλά να πάω λίγο και στα χωριά, στους οικισμούς, συντομότατα. Ανέφερα λοιπόν ότι για το καταφύγι δεν υπήρχε δρόμος, τον ασφαλτοστρώσαμε τότε. Το 2007 κάναμε νέο υδραγωγείο χωρητικότητας 300 κυβικών μέτρων. Έγιναν σταδιακά δίκτυα ίδρυψης και ομβρίου σε όλο τον οικισμό και από το Θησέα και με παρέμβαση του τότε του μακαριστού πλέον, του Ιωάννη του Ζησούλα, του επισκόπου κόλπου Αδραμητινού και Αλικαρνασσού, προς τον τότε Υπουργό Εσωτερικών, τον κύριο Παυλόπουλο, που έγινε μετά Πρόεδρος Δημοκρατίας. Λοιπόν, για ανάπλαση στο διατηρητέο Δημοτικό Σχολείο, για τη συντήρηση του κτηρίου της Δημοτικής Αστυνομίας, για το σπίτι του Παπά, για το Μουσείο Ζορμπά, το οποίο το πήραμε, όπως το βλέπετε σήμερα και εμείς, με κάποια λίγα λεφτά που είχαμε, κάναμε μια μελέτη ολοκλήρωση, την οποία την αφήσαμε το 10 έτοιμη στον Καλλικρατικό Δήμο, αλλά δεν κουνήθηκε φύλλο και τώρα είναι έτοιμο να χρηματοδοτηθεί από τη ΣΟΧΕ για να ολοκληρωθεί. Έγιναν μια σειρά από μικρές και μεγαλύτερες παρεμβάσεις και ρίχθηκε ένας δασοτέα, όπως ανέφερε η καμένη έκθεση της πυρκαγιάς, μια σταθερή υπόξη στήριξη έχουμε στον Εξοραϊστικό Σύλλογο και βέβαια τώρα γίνεται μια προσπάθεια για το δρόμο καταφυγίου Αγίας Κυριακής και μετά με την διέξοδο προς Ελατοχώρη, ώστε αν μπορεί τουλάχιστον να συντηρηθεί. Αυτό είναι δεδομένο τώρα γιατί το έργο έχει αποφασιστεί πλέον και θα γίνει μέσω δασαρχείου
για τη συντήρηση με 3α και με τις τριγωνικές τάφους και με τεχνικά, αλλά παλεύουμε τώρα με μια σειρά συναντήσεις όλα αυτά τα χρόνια και επαφές και να γίνει ασφαλτόστρωση, αν είναι δυνατόν, αλλά χρειάζονται κάποιες διαδικασίες και από την πλευρά της περιφέρειας της Κεντρικής Μακεδονίας. Λοιπόν, να πάω μετά στην Αγία Κυριακή. Ο δρόμος της Αγίας Κυριακής ήταν χωματόδρομος. Τον κάναμε άσφαλτο. Ανάπολση της Κεντρικής Πλατείας. Μεταφορά νερού από την πηγή Βαρδακαριά ήταν η β' φάση και κάναμε και νέο υδραγωγείο. Νέο υδραγωγείο 100 κυβικών. Ολοκλήρωση δικτύων ίδρυυσης, συντήρηση δικτύων αποχέτευσης, εργασίες συντήρησης της Κεντρικής Εκκλησίας της Κίμης Θεοτόκου, του Αγίου Αθανασίου και της Αγίας Κυριακής και του Κημητηρίου. Αντικατάσταση κεφωμάτων του καφενείου του Συλλόγου, ανάπλαση κεντρικών δρόμων, σύνταξη μελέτης για μετασκευή του σχολείου, συλλογογραφικό. Και αυτό είναι για τη Σόχια. Το έχουμε υποβάλει ως πρόταση, περιμένουμε να εγκριθεί. Τσιμεντοστρώσεις και πλακοστρώσεις έγιναν και θα εξελιχθούν τώρα κάποιες, όπως τις έδωσαν οι εκάστοτε πρόεδροι. Τώρα βέβαια ήταν ο Τάκης Σουζός, παλιότερα ήταν άλλα παιδιά. Μια συντήρηση ορειβατικών μονοπατιών. Και αυτή που κάναμε τότε το 2005, αλλά και η καινούργια, η οποία περιλαμβάνει και την Αγία Κυριακή και το Καταφύγι και το Παλαιογράτσανο. Λοιπόν, κιόσκια και παγκάκια και μια σειρά από άλλες παρεμβάσεις. Να πάω στο Παλαιογράτσανο. Το Παλαιογράτσανο είχε έναν δρόμο ασφαλτοστρωμένο με ένα από την εποχή του Μάκη του Μπελιά, τότε που ήταν δήμαρχος, αλλά επειδή είχε ήδη φθαρεί πολύ, ζητήσαμε και έγινε από την Ομαρχιακή Αυτοδιοίκηση Κοζάνης, είχε δει τον Αγέννη Σουσόκοτη τότε εκεί και έγινε μια καινούργια ασφαλτόστρωση, η οποία πληρώθηκε από την Ομαρχιακή Αυτοδιοίκηση. Όμως, στο Παλαιογράτσανο είχαμε την μορφή Ηλία, μια εκκλησία έτοιμη να πέσει, την κάναμε συντήρηση ως μνημείο. Κάναμε συντήρηση και αποκατάσταση του διατηρηταίου δημοτικού σχολείου. Κάναμε αποκατάσταση του παλιού νερόμυλου, του Παλαιογρατσάνου. Ολοκληρώσαμε τον ξενώνα του Παλαιογρατσάνου. Αναπλάσαμε τους κεντρικούς δρόμους του οικισμού. Κατασκευάσαμε ένα σωρό στοιχεία αντιστήριξη. Τσιμεντοστρώσαμε και πλακοστρώσαμε διάφορους δρόμους στον οικισμό και θα συνεχίσουμε. Τελευταία είχαμε την ασφαλτόστρωση και την κτηνοτροφική μονάδα Θεοδοσίου. Ένα αίτημα που μας έφερε, που μας ζήτησε η Περιφερειακή Αρχή, με τον Γιώργο τον Κασαπίδη τότε, από ένα πρόγραμμα ασφαλτοστρώσεων και αυτό το έργο του προτάξαμε. Έγινε, αλλά έγινε μισό. Πρέπει να γίνει ασφαλτόστρωση και προς τα φωτοβολταϊκά του Μπιάλα. Και το έχουμε ζητήσει στην 4η φάση. Μετά συντήρηση αγροτικής οδοποιίας, τσιμεντοστρώσεις τώρα, πλακοστρώσεις. Η μελέτη για το Δημοτικό Σχολείο είναι έτοιμη για τη Σόχια και ελπίζουμε να εγκριθεί. Και έχουμε και την υποστήριξη του Συλλόγου και τη συνδιοργάνωση εκδηλώσεων στο Παλαιογράτσανο. Και να τελειώσουμε το Πολύφυτο, που και εκεί από τον άσφαλτο που οδηγεί από το φράγμα, μάλλον από το εργοστάσιο της ΔΕΗ και πάει προς Φυκιά ή προς στο Δάσκιο, δεν υπήρχε δρόμος εσωτερικός, ήταν χωματόδρομος. Τον ασφαλτοστρώσαμε και αυτόν, γύρω στο 1,5 χιλιόμετρο είναι. Αποκαταστήσαμε και συντηρήσαμε από ρίζα την Αγία Κυριακή, η οποία είχε πληγεί από το σεισμό του 1995 και την κάναμε ξανά από ρίζα, ολόκληρη. Λοιπόν, αναπλάσαμε την Κεντρική Πλατεία, κατασκευάσαμε τυχεία στον οικισμό, επεκτείναμε αγωγούς σύντρευσης και ομβρίων, ό,τι ζήτησε ο Πρόεδρος, τσιμεντοστρώσεις και πλακοστρώσεις όσες χρειάστηκαν και θα συνεχίσουμε βέβαια. Υπάρχει μια μελέτη σε εξέλιξη για μεταφορά νερού, την οποία εμείς μεν την έχουμε, αλλά την έχει υιοθετήσει η Περιφέρεια, ότι αυτή θα κάνει ποτίστρες και μεταφορά νερού. Εδώ και 3 χρόνια δεν έγινε κάτι. Ο καινούργιος αντιπεριφερειάρχης της Αγροτικής Ανάπτυξης, ο Πασχάλης ο Χαρούμενος, ετοιμάζει για να γίνει αυτό το έργο. Και τέλος να πω ότι τώρα τελευταία γίνεται και η συντήρηση του Δημοτικού Σχολείου και ό,τι άλλο ενδεχομένως χρειαστεί. Αυτά λοιπόν έχω να απαντήσω στο γενικό ερώτημα, αλλά και στο ειδικότερο. Τώρα όσον αφορά το αίτημα του κατοίκου για κατασκευή πρόσβασης στην οικία του, είναι αυτό που είπαμε εκτός στο θέμα της ενημέρωσης, μάλλον στο κομμάτι της ενημέρωσης, και όπως είπαμε το φθινόπωρο θα τσιμεντοστρωθεί και αυτός ο δρόμος με τις προϋποθέσεις που απαιτεί ο καιρός, το υψόμετρο και ό,τι άλλο χρειάζεται. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Ο κύριος Στέτσος, μια διευκρινιστική. Δύο πράγματα να διορθώσω κάτι για τον Δήμαρχο, γιατί άλλο ήταν το γενικό ερώτημα και ο Δήμαρχος ξεκίνησε τα που έλεγε προεκλογικά, τι έργα έκανε όσον αφορά Δήμαρχος. Εγώ θέλω να πω, να επικεντρωθώ στο εξής, το τι γίνεται από εδώ και πέρα, γιατί στο θέμα του τουρισμού από πρωταθλητές έχουν γίνει ουραγοί σε σχέση με τους όμορους Δήμους, Βόηδο, Σέρβια. Εντάξει, δεν μιλάω για Μπουζάν και Ορδέ γιατί είναι μεγαλύτερη, ακόμα και από το άλλο, τις Πρέσπες
αυτή στο Βελβετό έγινε ουραγός. Γι' αυτό το λες αυτό. Με τι στοιχεία έχει δηλαδή. Το λέω με βάση την γενική εικόνα που αντιλαμβάνεται ο καθένας μας και προσωπικά και γενικά. Λίγο μισό λεπτό. Και τον κύριο κόσμο. Γιατί πάλι προσπαθούμε. Όχι, μισό λεπτό. Εγώ δεν διακόπτω κανένα καμιά φορά. Άσε με να μιλήσω λίγο και μετά πάρε το λόγο. Μισό λεπτό. Δεν είναι κάτι που λες άτομο. Πήρες στοιχεία από το ξενοδοχείο. Εγώ ξέρω ότι το ξενοδοχείο είναι. Δεν μπορείς να βρεις δωμάτιο. Το τι λένε οι επαγγελματίες ότι η μείωση ειδικά φέτος το καλοκαίρι ήταν 30 με 40% κάτω από προηγούμενες χρονιές. Αν δεν το βλέπετε, εθελοτυφλείτε, Πρόεδρε. Με συγχωρείς. Και δεν το λέω με μορφή προς τη Δημοτική Αρχή. Το λέω με μορφή προς όλους μας. Κάτι πρέπει να κάνουμε, να ταρακουνηθούμε. Αυτό το λέω. Αν δεν αντιλαμβάνεσαι. Κάτσε να ολοκληρώσω, να μιλήσω μια φορά. Συνέχεια όταν μιλάω, προσπαθείτε να με διακόψετε. Σιγά. Τώρα μας προσβάλλεις. Και τι σε προσβάλλω. Πώς. Το ξέρω, εγώ δεν το διακόπτω. Τελείωσα όλη φορά. Μα τελειώσω και μίλα. Πάντα ολοκληρώνεις και μετά απαντάμε. Όταν λες άτοπα πράγματα, θέλουμε διευκρινήσεις. Λέω άτοπα. Το ότι κλείνουν τα μαγαζιά του ένα πίσω από το άλλο και θα κλείσουν κι άλλα, και αυτό είναι άτοπο. Ούτε γι' αυτό δεν μπορούμε να δεχτούμε, Πρόεδρε. Μη συγχωρείς, άσε να τελειώσω και πες ό,τι θες. Και ας πει και ο Δήμαρχος, και ας πει και η συνάδελφοι, και ας πει και ο κόσμος. Λοιπόν, άμα δεν τα βλέπουμε και βάζω και τον εαυτό μου μέσα, με το μερίδιο ευθύνης που με αναλογεί. Λοιπόν, ανέφερε ο Δήμαρχος εδώ ασφαλτοστρώσεις, σαν να είμαστε στο Μοντε Κάρλο, τα έχουμε ασφαλτοστρώσει όλα. Αλλά δεν είπε το βασικό ο Δήμαρχος. Ότι έχουμε αφήσει επιχειρήσεις για 100 και για 200 μέτρα να μην μπορούν να μπει ο κόσμος, που δέχονται επισκέψεις, που δέχονται πελάτες, που δέχονται τουρίστες κτλ. Ακόμα και για αυτά ο Δήμαρχος δεν αναφέρθηκε. Το ότι έχουμε ασφαλτοστρώσει, δεν ξέρω, την παραμικρή γωνιά του Μπράβα και στα παλιά μέρα, δεν ξέρω πού αλλού, ναι, έχει γίνει. Αλλά το αποτέλεσμα να μην έχουμε ασφαλτοστρώσει 500 μέτρα στον παραλίμνο δρόμο, δεν έχουμε ασφαλτοστρώσει τον δρόμο τον κάτω για το σκεπασμένο, για επιχειρήσεις και να μην τα ξαναλέω. Μας ανέφερε και από το Θεοδοσίου, όχι Δημαρχία, δεν το έκανε σε το έργο. Μην λέμε τώρα. Να μην καπηλεύει σε έργα άλλων. Αυτά ήταν έργα τα οποία τα έκανε η Περιφερειακή Αρχή, ζήτησε έγγραφα κτλ. Και πάλι και εκεί, ακόμα και εκεί ουραγοί είμαστε. Που είμαστε ο πιο μικρός Δήμος και είχαμε τους λιγότερους δρόμους, ανάλογα να μην πούμε τα σέρια δίπλα, με το Δήμο Σερβιού, πόσους δρόμους έχουν ασφαλτοστρώσει με αυτό το πρόγραμμα της Περιφέρειας. Εν πάση περιπτώσει. Αλλά το θέμα είναι ότι επιχειρήσεις δεν έχουν για 100 και για 200 μέτρα δεν έχουν πρόσβαση. Δεν θα πω για το νερό το 2024. Παρόλο τη φιλότιμη προσπάθεια και του Κώστα του Κουρτέλη και του Δημήτρη του Αγγέλη και με τα συνεργεία και του Γιώργου Ταγγέλα. Εγώ τα έψημα τα δίνω. Τα συνεργεία κάθε μέρα προσπαθούν να διορθώσουν τα σπασίματα, τις βλάβες και ακόμα έχουμε περάσει, πάμε στη δεύτερη θητεία αυτής της Δημοτικής Αρχής και ακόμα δεν έχουμε σκύψει το πρόβλημα σοβαρά να κάνουμε, ας πούμε, ένα. Πώς να το πω, δεν θέλω να γίνουμε ακραίος, αλλά το θέμα με το νερό είναι το νούμερο 1. Αναγκαζόμαστε, προσωπικά δεν θέλω να γράφω, αλλά αναγκάζομαι να γράφω και στα ΜΜΕ, να κατακρίνω ότι δεν έχουμε ακόμα σκύψει το πρόβλημα. Ζητήσαμε εδώ και 4 χρόνια, 5 χρόνια να κάνουμε έστω μία γεώτρηση. Να λύσουμε το πρόβλημα ανά πάσα στιγμή. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί δεν το κάνει η Δημοτική Αρχή. Και θα επιμένω εγώ στο τέλος ώστε να γίνει. Μπας περιπτώσει. Δεν το συζητάω για το σκεπασμένο, έτσι. Δεν το συζητάω για το σκεπασμένο. Δεν είναι η εικόνα που έχει ο Άγιος Νικόλαος Ναός και άλλες περιοχές τουριστικές. Εμείς είναι κορονίδα στο τουριστικό κομμάτι όσον αφορά τα αξιοθέατα του σκεπασμένου. Τώρα τι κάνουμε, είναι διευκρινιστικές ερωτήσεις. Αν είσαι ευχαριστημένος, Δήμαρχε, αν είσαι εσύ ευχαριστημένος. Κάνει ερώτηση στο επόμενο δίμηνο. Τι είναι αυτό το πράγμα. Αν είσαι ευχαριστημένος, είμαι και εγώ ευχαριστημένος και είναι και ο κόσμος. Όμορφα, ωραία. Να σκεπάζουν τα προβλήματα κάτω από το χαλί. Και εντάξει, δεν τρέχει τίποτα. Τα μαγαζιά να κλείνουν, ο κόσμος να φεύγει, θα κλείσει το δημοτικό, θα κλείσει το λύκειο και εμείς θα λέμε ότι κάναμε ένα σωρό δισεκατομμύρια έργα και έχουμε πάει καλά. Και ο κόσμος φεύγει. Έχουν φύγει τα παιδιά μας, θα φύγουν και τα εγγόνια μας και μια χαρά. Είμαστε ωραία. Συνεχίζουμε. Αυτά είναι μάθημα. Εγώ δεν ήθελα πραγματικά ξανά να σε διακόψω για να μην λες ότι μπαίνουμε σε αυτή τη διαδικασία. Πρόταση. Πάλι. Τώρα, πάλι να κερδίσουμε εντυπώσεις και να φωνάζουμε στο μικρόφωνο. Δήμαρχε. Εγώ δεν θα φωνάζω όπως ο Νίκος ο Τέτος. Έχει χρησιμοποιεί αυτή τη μέθοδο για να γίνεται πιστικός. Όμως, αγαπητέ Νίκο, όπως ανέφερες και σε μια συνέντευξη του 2019, να στη θυμίσω, αυτό για το οποίο απαντούσες τότε στο δημοσιογράφο που μας έκανε στο debate που ήμασταν, ήταν και η Ειρήνη και εσύ και εγώ, και απάντησες ότι η μεγάλη σου παράληψη όλα αυτά τα χρόνια που ήσουν αντιδήμαρχος ήταν ότι δεν είχες ετοιμάσει μία μελέτη μεγάλη
για το Βελβεντό. Το λες, υπάρχει καταγραμμένο, το θυμάμαι χαρακτηριστικά. Λοιπόν, τι κάναμε λοιπόν αυτά τα χρόνια? Ετοιμάσαμε μία μελέτη για όλο αυτό το σάπιο δίκτυο για το οποίο ταλαιπωρούνται και ο Κουρτέλης και ο Αγγέλης και ο Αχίλας και ο Πουλιάνας και ο καθένας, έτσι, που τρέχουν ανα πάσα ώρα και στιγμή. Ετοιμάσαμε μια μελέτη, την οποία την πληρώσαμε 130.000 για να είμαστε έτοιμοι να μπορέσει να χρηματοδοτηθεί. Και μιλάμε για ένα έργο 18 εκατομμυρίων ευρώ, τον οποίο το κυνηγάμε αυτή τη στιγμή και προσπαθούμε να το υποβάλουμε σε διάφορες διακηρύξεις, προκηρύξεις μάλλον χρηματοδοτικών προγραμμάτων. 6,5 εκατομμύρια τα Σέρβια στο ίδιο έργο για το νερό. Ναι, αλλά είχαν έτοιμες μελέτες. Είχαν έτοιμες μελέτες. Εμείς είχαμε έτοιμες μελέτες. Πήραμε κάτι το 19. Λίγο τώρα διακόψεις. Πήραμε κάτι το 19. Δεν είχαμε απολύτως τίποτα. Λοιπόν, δεν είχαμε απολύτως τίποτα. Κάναμε μια συνολική μελέτη, όμβρια, τα οποία δεν έχουν ίδρυυση και αποχέτευση για όλο τον οικισμό. Για όλο τον οικισμό. Από το πρώτο σπίτι μέχρι και το τελευταίο. Οριζόντια και κάθετα. Λοιπόν, θα μπορούσαμε λοιπόν να είχαμε μια μελέτη να το είχαμε περπατήσει κι εμείς, αλλά δεν είχαμε τίποτα. Το ξεκινήσαμε και μέχρι να πάρουμε τις αδειοδοτήσεις και ό,τι άλλο χρειαζόταν και περιβαλλοντικά και δεν ξέρω και τι άλλο χρειάζεται. Έτσι. Γιατί είναι θέματα τεχνικά. Η μελέτη είναι ολοκληρωμένη και προσπαθούμε να τη χρηματοδοτήσουμε. Και το δεύτερο θέμα, για να μην επεκταθώ, είναι όσον αφορά για την γεώτρηση. Ποιος είπε ότι δεν ασχολούμαστε? Εδώ και 1,5 χρόνο ασχολούμαστε με τη μελέτη και προσπαθούμε να εξασφαλίσουμε εκείνες τις προϋποθέσεις που χρειάζονται για να γίνει μια γεώτρηση. Φέραμε και τους ανθρώπους, ήρθαν, είδαν τα μέρη, χρειάζονται ορισμένες άδειες ειδικές. Όλη αυτή η προμελέτη συντάχθηκε φάκελος και έχουμε μια, ας πούμε, προετοιμασία για το να πάμε παρακάτω. Δεν είναι πλέον η διαχείριση του νερού όπως ήταν παλιά. Πάμε και βάζουμε ένα γεωτρύπωνο εδώ και τώρα. Λοιπόν, και τέλος, να αναφέρω λίγο για τον τουρισμό. Πριν από λίγες μέρες, μάλλον ήρθε για τον τουρισμό, ήρθε μια ολόκληρη μελέτη της περιφέρειας. Λοιπόν, σας την έχουμε στείλει αυτή, εδώ και, δεν ξέρω, 15-20 μέρες τώρα, δεν θυμάμαι ακριβώς. Λοιπόν, είναι το χωροταξικό του τουρισμού. Διαβάστε εκεί να δείτε τα δεδομένα, να δείτε πόσο καλά πάει η επισκεψιμότητα γενικά, οι καλύψεις από ξενοδοχεία, η διαμονή και ό,τι άλλο χρειαστεί. Νομίζω ότι είμαστε σε πολύ καλύτερη μοίρα από πολλούς άλλους. Αυτό. Όχι. Περιμένετε αν θέλετε να πάμε στη δεύτερη φάση της συνεδρίας. Τι να μιλήσουμε. Να περάσουμε στο... Όχι, δεν το επιτρέπει η διαδικασία. Αφού μίλησα. Για ποιο θέμα θέλετε να μιλήσουμε? Άιντε πάλι. Μα το... Για το δρόμο μιλήσαμε. Τα είπαμε. Όλοι λένε είναι καλός ο δρόμος. Ο ένας λέει, ο άλλος λέει, ο Γιάννης ο Βελονάς είναι καλός ο δρόμος. Μιλήσαμε για το δρόμο, τα είπαμε. Μιλήσαμε, ναι, και θα ξαναμιλήσουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Άμα δεν μπορείτε να το κάνετε, είπαμε θα... να συνοηθεί ο Δήμαρχος με την περιφέρεια και να αναλάβει η περιφέρεια μένει. Δεν μπορείτε να συνοηθείτε με την περιφέρεια μένει. Ο Δήμαρχος θα πρέπει να μιλήσει. Μιλήσαμε για το δρόμο. Το λύσαμε το ζήτημα. Θεανό, θέλεις να περάσουμε στη δικιά σου ερώτηση? Πρόεδρε, ο δρόμος πότε θα ξεκινήσει? Να ξέρω τι γίνεται. Το φθινόπωρο. Πότε? Σεπτέμβριο, Οκτώβριο, Νοέμβριο, όποτε... Να πιάσει ο χειμώνας. Όπως έγινε και πέρυσι και ο χειμώνας. Πέρυσι ήρθαν Απρίλιο με Μάιο. Ευχαριστούμε πολύ. Όχι, δεν μπορείτε να μιλήσουμε άλλο για τον δρόμο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θεανό, θέλεις να περάσουμε στην ερώτηση, παρακαλώ? Όχι. Σας παρακαλώ τώρα, είπαμε για τους δρόμους. Είπαμε για τον δρόμο. Είπαμε για τον δρόμο. Ευχαριστούμε πολύ. Και πήγε Αύγουστο, Σεπτέμβριο. Γιατί να μην μιλήσω, δεν μπορώ να μιλήσω. Μιλήσαμε για τον δρόμο. Τα είπαμε. Τελείωσε η συνεδρίαση αυτή. Είπαμε ότι θα γίνει. Είπαμε τώρα, δεν είπαμε. Τέλος Σεπτεμβρίου θα το φτιάξουμε. Αυτό είναι τώρα. Τέλος Σεπτεμβρίου, Οκτώβριο. Γιατί. Λοιπόν, πάμε. Δεύτερο.
Ποιες ήταν οι μέχρι τώρα ενέργειες και ποιες ενέργειες θα γίνουν στο μέλλον για την ιατρική κάλυψη και την εξασφάλιση της σωματικής και ψυχικής υγείας των διδημοτών? Καταρχάς να πω ότι με στεναχωρεί πολύ το ερώτημα, αλλά θα εξηγήσω το λόγο στο τέλος. Το 2019 λοιπόν όταν αναλάβαμε... Ο Δήμαρχος θα απαντήσει, ο Δήμαρχος. Όχι, γιατί δεν είναι, εγώ θα απαντήσω. Για ποιο λόγο? Γιατί για ποιο λόγο? Ο Δήμαρχος απαντάει. Δεν κατάλαβα. Η λογοδοσία είναι για τον Δήμαρχο και αν θέλει κάποιος να μιλήσει. Λοιπόν, θα δώσω εγώ τα στοιχεία. Το 2019 λοιπόν βρήκαμε ένα ιατρείο σε άθλια κατάσταση. Όσον αφορά το χώρο, έτσι. Και το πώς ήταν στημένα κάποια πράγματα εκεί, άβαφος, απεριποίητος, χωρίς τα κουφώματα με προβλήματα και διάφορα άλλα ζητήματα. Λοιπόν, κάναμε συντήρηση. Τον βάψαμε όλο, 2 φορές, όχι μία, αλλάξαμε τη θέρμανση, βάλαμε αντλία θερμότητας και τοποθετήσαμε και τώρα τελευταία και στόρια στα παράθυρα, επειδή ήταν ένα αίτημα που δεν ήταν και η υποχρέωσή μας. Αυτό είναι μια υποδομή που όφιλε να την κάνει το Κέντρο Υγείας. Το 2020, να σας θυμίσω ότι έκλεισε λόγω του κορονοϊού. Βγάλαμε τότε εδώ, σε αυτή την αίθουσα και αυτό το Συμβούλιο, μάλλον το προηγούμενο, βγάλαμε ψηφίσματα διαμαρτυρίας 3 φορές. Επαναλειτουργήσε από τα μέσα του 2021 με 1 γιατρό και με 1 μέρα την εβδομάδα. Πάλι ήταν ο κορονοϊός σε εξέλιξη και πάλι βέβαια να πω ότι μας κοροϊδεύαν ότι δεν μπορούμε να εξυπηρετηθούμε. Έχουμε ουσιαστικά 2 κατοχυρωμένες θέσεις γιατρών, περιφερειακών γιατρών, στο περιφερειακό ιατρείο. Αυτό που πολλοί το λένε αγροτικό. Λοιπόν, συνδιοργανώσαμε με το Δήμο Σερβίων μια περιφερειακή συγκέντρωση διαμαρτυρίας στις Σέρβιες στις 7 Απριλίου του 2023, επειδή ήταν κλειστή η γέφυρα. Ζητήσαμε τη συνδρομή του Υπουργείου, της 3ης Υγειονομικής Περιφέρειας, της Διοίκησης του Νοσοκομείου Κοζάνης και του Κέντρου Υγείας Σερβίων για την επαναλειτουργία και τη στελέχωση του Περιφερειακού Ιατρείου. Αλλά ζητήσαμε ταυτόχρονα σε εκείνη τη συγκέντρωση και με όλα τα αιτήματα που ακολούθησαν και το Κέντρο Υγείας Σερβίων να στελεχωθεί καλύτερα για να μπορεί να λειτουργεί καλύτερα, να προσφέρει μια μορφή δευτεροβάθμιας περίθαλψης στην περιοχή μας και στα 10 χιλιόμετρα από εμάς. Επανήλθε λοιπόν η κανονική λειτουργία του Κέντρου Υγείας με 2 γιατρούς εναλλάξ, 4 μέρες την εβδομάδα και μερικές φορές 5. Παίζει λόγω του ότι παίρνουν άδειες ή κάνουν εφημερίες. Άλλη παρέμβαση στη θέματα υγείας. Επισκέπτες υγείας από το Κέντρο Υγείας Σερβίων μια φορά το μήνα έρχονται εδώ πέρα για εμβολιασμούς. Έχουν ενημερώσει και τους συνεταιρισμούς και μιλούμε για εμβολιασμούς Ιωάννα, τέτανο και κάτι τρίτο. Εκτός αν αυτά δεν είναι στην ψυχοσωματική υγεία των κατοίκων. Επισκέψεις στο οδοντιάτρο από το Κέντρο Υγείας Σερβίων στα σχολεία για ενημέρωση και πρόληψη σε γονείς και παιδιά. Τακτικές και όποτε χρειαστεί. Από την ψυχογεριατρική εταιρεία Νέστορ γίνονται 2 συνεδρίες ανά μήνα. Αυτό το έχει ξεκινήσει η προηγούμενη πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, η Βάγια Ιμαλού. Λοιπόν, και με τη συνένεση βέβαια και του Συμβουλίου. Από αυτήν την εταιρεία λοιπόν Νέστορ γίνονται 2 συνεδρίες ανά μήνα με 1 ψυχολόγο και 1 κοινωνική λειτουργό και σε αυτό ωφελούμενοι είναι 40 άτομα που αναομάδες συζητούν για θέματα ψυχοσωματικής υγείας. Συνδέεται το κέντρο εδώ του ιατρείου και με το Κέντρο Καθοδήγησης Καρκινοπαθών του Θεαγένειου Νοσοκομείου για όσους συμπολίτες ενδιαφέρονται για καθοδήγηση είτε για τους ίδιους είτε για συγγενικά πρόσωπα. 1 φορά το μήνα έρχεται η κοινωνική λειτουργός στο ιατρείο από το Κέντρο Υγείας Σερβίων και συντονίζεται μαζί με τον γιατρό για το ποιους θα δει για να προσφέρει την βοήθειά της. Όσον αφορά την πανδημία, η οποία μας έπεισε και εμάς ξαφνικά όπως σε όλο τον κόσμο και στην πατρίδα μας βέβαια, είχαμε μια τακτική συνεργασία με τον ΕΟΔΗ, η οποία συνεχίζεται μέχρι σήμερα για δωρεάν rapid test, τα οποία είναι αμέτρητα. Δεν μπόρεσα να βγάλω άκρη δηλαδή για το πόσες φορές ήρθαν οι άνθρωποι, γιατί έπρεπε να μετρώ λίγο ώρες. Η βοήθεια στο σπίτι από το 2020 μέχρι σήμερα για το θέμα της ψυχοσωματικής υγιεινής, για το πώς εξυπηρετούνται δηλαδή οι δημότες, εξυπηρέτησε τους κατοίκους με 5.898 ιατρικές πράξεις και συνταγογραφήσεις. Στη συνεργασία με το Κέντρο Υγείας Σερβίων, επίσης, είχαμε 182 εμβολιασμούς κατοίκων και παράλληλα εξυπηρετούνται για διάφορες ανάγκες 50 ευπαθείς οικογένειες και 8 άτομα και 8 οικογένειες με ΑΜΕΑ και στο Βλεβοντό και στο Παλαιογράτσιο. Όταν ήταν ο κορονοϊός, κάναμε και έκτακτα συζήτηση για μια μεγάλη περίοδο στις 40 ευπαθείς συμπολίτες και τις οικογένειές τους,
για να βοηθήσουμε λίγο την κατάσταση τότε. Ο Δήμος αυτή τη στιγμή διαθέτει 10 επινδυτές. Ο ένας είναι από το 2007 και μπορώ να πω ότι λειτουργεί καλύτερα από τους καινούριους. Είναι προσφορά των Ομογενών της Αμερικής με καθοδήγηση του Χάρη του Μπουντούλα και με χρήματα από το Σύλλογο Βελβεντενών Φιλαδέλφειας και Γάλγουτ. Κάποιους δωρητές δηλαδή από εκεί. Και είναι στο αγροτικό μας, στο Περιφερειακό Ιατρείο. Υπάρχουν 5 επινδυτές που αγοράστηκαν από το Δήμο μέσω της ΠΕΔ, με μια χρηματοδότηση της ΠΕΔ. Και είναι δύο στο αθλητικό κέντρο αυτή τη στιγμή, στον Άγιο Διονύσιο, στο καταφύγιο στο Πολεογράτσο και στην Αγία Κυριακή. Υπάρχουν 3 επινδυτές που ήρθαν από την περιφέρεια, είχαν αποφασιστεί επί Καρυπίδη, εκτελέστηκαν επί Κασαπίδη και ήρθαν στο Δημαρχείο, στον ΕΣΕΠΟΠ και στην Δήμητρα. Και υπάρχει και ένας επινδυτής που είναι προσφορά του ΤΟΕΒ, που είναι στο αθλητικό κέντρο. Αυτή τη στιγμή, αυτές τις μέρες, γίνεται εγκατάσταση τηλεϊατρικής στο Περιφερειακό Ιατρείο, καινούργια συστήματα δηλαδή, για να συνδέεται το Περιφερειακό Ιατρείο, οι γιατροί βασικά, με κάποια μεγάλα νοσοκομεία και τηλεϊατρικά να εξυπηρετούν κάποιες περιπτώσεις ιδιαίτερες. Επίσης, σας έχω πει ότι προτιθέμεθα να αλλάξουμε στέγη στο Περιφερειακό Ιατρείο, αλλά αυτό έχει δρόμο και δεν έχουμε ακόμα την εξέλιξη που περιμέναμε. Θα γίνει όμως. Και τέλος, για την ψυχοσωματική υγεία που λέτε, θα βοηθήσει στην εξυπηρέτηση πιο πολύ το κέντρο κοινότητας που μας ήρθε μια αρχική έγκριση ότι θα συσταθεί και το οποίο οι πρώτες ειδικότητες που ζητάει είναι ένας ψυχολόγος και ένας κοινωνικός λειτουργός. Νομίζω ότι και αυτοί θα συμβάλλουν σε αυτό το θέμα υγείας. Τώρα, αναφέρθηκε παλιότερα και προεκλογικά ότι στο κέντρο υγείας Σερβίων και σε κάποια ανάλογα κέντρα υπάρχει γιατρός με διαρκή σύμβαση και ότι προσφέρει. Λοιπόν, σας έδωσα και άλλη φορά τη διευκρίνηση, την ξαναδίνω χάρη του θέματος, ότι η γιατρός έχει μια σύμβαση, πάει μια φορά το μήνα στους οικισμούς, μένει εκεί πέρα από μισή ώρα μέχρι και αρκετές ώρες όταν ο οικισμός είναι μεγάλος. Και αυτό είναι από ένα πρόγραμμα το οποίο έγινε από το Κέντρο Ημερήσιας Φροντίδας Ηλικιωμένων. Όταν γινόταν τα ΚΕΦΗ, ήταν το έτος 2017 και ο Δήμος Σερβίων Βελβεντού και ειδικά για το Βελβεντό δεν πρόταξε τη δημιουργία ΚΕΦΗ. Όταν ξαναβγεί πρόσκληση, θα κοιτάξουμε αν μπορούμε να κάνουμε και εμείς ΚΕΦΗ, ώστε να μπορούμε να έχουμε μια τέτοια εξυπηρέτηση. Τέλος, θέλω να πω ότι πρέπει όλοι να καταλάβουμε ότι οι υπηρεσίες υγείας ασκούνται από το κράτος. Η πρωτοβάθμια από το Περιφερειακό Ιατρείο και από το Κέντρο Υγείας, η δευτεροβάθμια από το Κέντρο Υγείας και από το νοσοκομείο, η τριτοβάθμια από το νοσοκομείο και από τα πανεπιστημιακά νοσοκομεία της Θεσσαλονίκης και όπου αλλού χρειαστεί. Οι πολίτες όμως που μπορούν και με τον εθελοντισμό, αλλά και οι επιστήμονες που έχουν γνώσεις και επίσης ενδιαφέρονται να βοηθήσουν, μπορούν να το κάνουν. Και βέβαια από την πλευρά του Δήμου είμαστε διατεθειμένοι να στηρίξουμε τέτοιες πρωτοβουλίες και να προσφέρουμε κάθε βοήθεια όταν υπάρξει ενδιαφέρον. Και τέλος, να πω ένα παράδειγμα τελευταίο. Έγιναν 2 εκδηλώσεις για την τρίτη ηλικία στο ΚΑΠΗ. Η μία ήταν ενημέρωση από την αστυνομία και αστυνομικούς αλλά και ψυχολόγους για απάτες και την ψυχολογική στήριξη των ηλικιωμένων. Και δεύτερον, έγινε μια καλή ενημέρωση από ειδικευμένο ιατρικό προσωπικό και ψυχολόγο και ψυχίατρο, νευρολόγο, ναι, για την άνοια. Εγώ ήθελα να σε ρωτήσω, αγαπητή Θεανό, πόσες από αυτές τις εκδηλώσεις ήσουν, για να στηρίξεις λίγο την όλη προσπάθεια. Γιατί είσαι και δημοτικός. Θα δικαιολογηθώ σε εσάς γιατί απουσίαζα από αυτές τις εκδηλώσεις. Δεν χρειάζεται. Ωραία. Λοιπόν, δεύτερον, όταν όλα αυτά που λέτε, και εγώ συμφωνώ ότι πρέπει το κράτος να στηρίζει το ιατρείο, έτσι. Από τη στιγμή που αν δεν γίνεται αυτό, εμείς θα μείνουμε άπραγοι. Τρίτον. Άπραγοι μείναμε με όλα αυτά που ανέφερα. Λοιπόν, όλα αυτά που ανέφερα που δεν τα λέτε ποτέ. Το 2007 ο κύριος Ζοζοβίλης υπογράφει τη σύμβαση γιατρού που συνταγογραφούσε απογεύματα στο ΚΑΠΗ και το πρωί ήταν στο αγροτικό ιατρείο. Όχι. Και δεν είναι όλα καλυμμένα, γιατί και εμένα με παίρνουν ασθενείς τηλέφωνο και πηγαίνουν στα σπίτια τους. Γιατί δεν υπάρχει γιατρός το πρωί. Και επίσης, αφού αναφέρατε και την κυρία Τράντα, πες η ώρα πόσοι Βελβεντινοί έρχονται μέχρι τις 3 η ώρα το πρωί πέρα για συνταγογράφηση και για εξέταση. Μέχρι τις 3. Είναι κάθε μέρα ο γιατρός εδώ. Είναι 4 φορές την εβδομάδα. Πόσοι Βελβεντινοί μέχρι τις 3 έρχονται για εξέταση, να σας φέρω τα στατιστικά. Στο κέντρο υγείας. Γιατί δεν έχει εδώ κάθε μέρα.
ημέρα. Είναι 4 φορές την εβδομάδα και 5 φορές σε νοσηλεύτριο, επειδή αν θέλετε σε μένα πιθανό. Ξέρεις τι, όχι, δεν θα αναφερόμαι καθόλου σε σένα, απλά και σε ένα ερωτήμα. Δεν υπάρχει κάποιο θέμα, αυτά τα πράγματα είναι 4 φορές ο γιατρός. Τώρα με τις άδειες ή με κάποιες εφημερίες, ίσως είναι και 3, όμως είναι πολύ σημαντικό για αυτό το μικρό Δήμο που έχουμε γιατρό 4-5 φορές την εβδομάδα. 7 πρέπει να έχουμε, Ιωάννα. Νίκο, να σας πω λιγάκι. 7 πρέπει να έχουμε. Να σας πω λιγάκι, όταν αυτό που είπε και ο Δήμαρχος του κράτους περίμενε και αυτό. Όταν στην δευτεροβάθμια φροντίδα υγείας υπάρχουν 2 ή 3 γιατροί, δεν μπορούμε εμείς εδώ. Στο Βελβετόν έχουμε και τους 2. Ή κάθε μέρα. Έχουμε 4 μέρες την εβδομάδα. Διάβασε τη σύμβαση λίγο. Είναι το μοναδικό Γιατί εσύ? που έχει καθημερινά ιατρείο. Και αυτό είναι από τις ανάγκες που υπάρχουν. Θεωνό, εσύ πρέπει να διαβάσεις. Εσύ τι θέλεις. Γιατί? Από εσένα ακούγεται καλύτερα. Δεν έχω το λόγο, να πάρω το λόγο να πω. Όχι, όχι. Γιατί δεν ακούγεται. Νομίζω ότι γίνεται με. Έχεις μικρόφωνο, διάβασέ το. Δεν θα τη διαβάσω. Από το Δήμο ή από κάπου αλλού. Είναι το κέντρο υγείας, οι γιατροί ανήκουν εκεί και από εκεί ορίζεται και νομίζω ότι γίνεται το μεγαλύτερο δυνατό για το Βελβετό. Επειδή έτυχαίνει να είμαι και εκεί και γνωρίζω και τι προσπαθώ να κάνουν οι άνθρωποι. Αυτά. Λοιπόν, είναι ευχάριστο ότι μας θυμίζετε μια πολύ καλή πρωτοβουλία του παρελθόντος, μόνο που δεν μπορεί να γίνει τώρα. Λοιπόν, υπήρχε μια σύμβαση με γιατρό. Εδώ ήταν μια γιατρός, η πρώτη που ήρθε, και ήρθαν αρκετοί. Ήρθε και ο Λευτέρης ο Σόμος, και ήρθε και η Μαρία Ζανδέ, και ήρθε μια. Δεν θυμάμαι τώρα το όνομά της, Ντόρα, που είναι Γρεβενά και ακόμα σε ένας. Ήταν ένα καθεστώς παλιό, όπου πρόσφερε υπηρεσίες μόνο στα μέλη του ΚΑΠΗ. Αποκλειστικά στα μέλη του ΚΑΠΗ. Ήταν στο Δημοτικό Ιατρείο για έκτακτα περιστατικά, αν υπήρχε κάτι, δεν μπορούσε να συνταγογραφήσει. Δεν υπήρχε περίπτωση να συνταγογραφήσει και ό,τι συνιστούσε για φάρμακο έπρεπε να πάνε την επόμενη μέρα στον επίσημο γιατρό, οι άνθρωποι αυτοί, οι συγγενείς τους, για να πάρουν τη συνταγή. Αυτό το μοντέλο δεν μπορούσαμε να το συνεχίσουμε και, εν πάση περιπτώσει, σταμάτησε το 2010. Λοιπόν, από το 2019 δεν το εφαρμόσαμε, θα δούμε, αλλά οι ενέργειες που ανέφερα είναι τόσο σημαντικές, γίνονται τόσα πράγματα, λοιπόν, για την υγεία και είπαμε ότι και το κράτος θα πρέπει να είναι λίγο περισσότερο σκυμμένο πάνω στην επαρχία. Όταν δεν το κάνει. Για τη συνταγογράφηση δεν ισχύει, η κοπέλα συνταγογραφούσε κανονικά. Δεν συνταγογραφούσε. Δεν θα τη φέρω εδώ τώρα να μας το αποδείξει. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν υπάρχει περίπτωση. Τώρα θα ανατρέχουμε στο 2007 που έχουν κάθε μέρα. Χαίρομαι γιατί και αυτή την πρωτοβουλία εμείς την είχαμε πάρει. Επίσης και ακόμη μία ερώτηση τελευταία. Έχετε κάνει κάποιες ενέργειες να φέρουμε. Εντάξει, δεν μπορούμε, σύμβαση, δεν μπορείτε, δεν θέλετε, δικό σας θέμα. Για οπλίτη γιατρό έχετε κάνει κάποια ενέργεια? Για οπλίτη γιατρό. Τι είναι ο οπλίτης γιατρός? Ο οπλίτης γιατρός είναι φαντάρος, ο οποίος μπορεί να εκτελέσει χρέη αγροτικού γιατρού. Δεν μας ήρθε κάποια ενημέρωση από το Υπουργείο ότι μπορούμε να χρησιμοποιούμε. Δεν μπορούμε να παίρνουμε κόσμο, δηλαδή. Το προτείνω τώρα, Σοφία, αυτό. Αν μπορείτε να. Όχι, αν μπορώ να πάρω ένα τηλέφωνο στο στρατό ή στο στρατηγείο. Όχι στο στρατό. Αν υπάρχει πρόγραμμα, αν δεν υπάρχει πρόγραμμα, πώς θα έρθει ο άνθρωπος? Υπάρχει. Κάντε μια επικοινωνία, εσείς έχετε επαφή με τους υπουργούς στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Λοιπόν, θα το ρωτήσουμε. Εντάξει. Αλλά πιστεύω ότι πρέπει να υπάρχει πρόγραμμα. Υπάρχει πρόγραμμα για αυτούς οι οποίοι είναι αντερησίες συνείδησης, υπάρχει πρόγραμμα για αυτούς που έχουν μετατρέψει τη φυλακή τους σε κοινωνική εργασία, αλλά για ιατρική φροντίδα στον πρωτοβάθμιο χώρο δεν υπάρχει. Κάτι τουλάχιστον δεν ήρθε. Αν ήρθε θα το αξιοποιούσαμε. Ναι. Λοιπόν, να κλείνουμε αυτό. Θα ήθελα να πω. Από το ιατρείο, περιφερειακοί 4 μέρες φτάνουν 50 με 70 άτομα. Γίνονται πολύ μεγάλες προσπάθειες. Φυσικά την ημέρα που θα λείπει ο γιατρός, το κέντρο υγείας είναι κατακτά. Νομίζω ότι πάλι εξυπηρετεί το κόσμο. Να μην, δηλαδή γίνεται δουλειά και νομίζω από όλους. Όμως το μεγαλύτερο δεν μπορεί να έρθει στο κέντρο υγείας. Όπως επίσης, όταν κάποιος έχει ανάγκη στο σπίτι, δεν μπορεί κάποιος να λέει φοβάμαι να έρθω γιατί έχεις κορονοϊό. Έχουν γίνει αυτά τα πράγματα. Σε αυτό δεν είναι όμως, εγώ δεν ξέρω ο Δήμαρχος αν θέλει να απαντήσει κάτι. Εγώ μπορώ να πάρω το λόγο. Αν ο γιατρός μία. Και να κλείνουμε. Όχι, να σου πω το θέμα. Αλλά πάντως. Κανονικά τώρα είμαστε εκτός διαδικασίας. Είμαστε εκτός διαδικασίας. Εντάξει, το πρόεδρε τώρα. Όχι. Για να. γνωρίζουμε κάποια
Γιατί να φωνάξει πάλι και να φωνάξει εδώ και να ακούγεται. Και πριν και αυτό που είπα για τα παιδιά και για τον πρόεδρο της τοπικής κοινότητας για το νερό. Αυτή τη στιγμή δεν μπορεί. Πραγματικά και για τις ώρες που είναι. Το θέμα ποιο είναι? Η διαφορά που θα κάνει το Δήμο μας ξεχωριστό. Είναι αυτά τα μικρά, τα καθημερινά και τα βασικά, στα οποία δεν θα μας κατηγορήσει κανένας δήμαρχος και αγαπητοί συνάδελφοι, αν κάνουμε και μια σύμβαση με έναν γιατρό, εξωτερικό συνεργάτη. Κανένας δεν θα μας κατηγορήσει. Και ούτε θα μας πάνε στο ελεκτικό συνέδριο, ούτε πουθενά. Είναι τόσο απλά. Δηλαδή δεν μπορούμε να κάνουμε τα αυτονόητα. Εγώ δεν μπορώ να τα καταλάβω. Τις ώρες, ναι, να πληρώσουμε εξωτερικό όπως πληρώνουμε πολιτικούς μηχανικούς, όπως πληρώνουμε ηλεκτρολόγους μηχανικούς, όπως πληρώνουμε δεν ξέρω τι άλλο. Να πάρουμε έναν γιατρό, τόσο δύσκολο είναι. Δεν μπορώ να καταλάβω. Θα πέσει ο προπολογισμός του Δήμου τόσο έξω. Είναι απίστευτο αυτό το πράγμα. Αυτό θέλω να πω, Ιωάννα. Εγώ δεν μιλήσω το έργο καθενός. Γιατί πώς θα μας κατηγορήσει άλλο? Όχι, πώς θα μας κατηγορήσει αν κάνουμε μια πρόθεση ενός εξωτερικού γιατρού? Σας το λέω, θα πέσει ο προπολογισμός έξω. Να το κλείσω εγώ. Ναι. Λοιπόν, με τον νόμο 3584 του 2007, ειδικό συνεργάτη που τον ανέφερε κατά κόρο Νίκο προεκλογικά, μπορούμε να πάρουμε γιατρό. Μόνο που αυτός δεν έχει καμιά δουλειά να εξετάσει κανέναν ασθενή. Δεν μπορεί και δεν επιτρέπεται. Και δεν μπορεί και να συνταγογραφήσει. Εδώ είναι ο νόμος, τον έδειξε κι άλλη φορά, δεν πρόκειται να ασχοληθούμε ξανά. Δηλαδή το 2007 ήταν παράνομη γιατρός που συνταγογραφούσε και έπρεπε ασθενείς. Ήταν εντελώς διαφορετικό το πλαίσιο και δεν συνταγογραφούσε. Το λέω και πάλι. Δεν υποδείχνει, όχι, υποδείχνει. Όχι, δεν προκαλώ κανέναν και πρόεδρε να κρυτερηθεί η διαδικασία. Δεν θα κάνουμε το παράδειγμα. Γιατί ο υδραυλικός που έχουμε στο Δήμο έχει πτυχίο. Δεν θα τα τρελαθούμε τώρα. Νίκο, αρχικά δεν υπάρχει λόγος να φωνάζουμε. Δεν υπάρχει λόγος να φωνάζουμε. Εσύ τα ισοπεδώνεις. Κύριε Τέτο, σε παρακαλώ. Εσύ τα ισοπεδώνεις όλα. Πέρασες από αυτές τις θέσεις κάποτε και δεν έκανες καν τίποτα. Εντάξει, άιντε. Κύριε Τέτο, σε παρακαλώ, μη φωνάζεις. Να μην φωνάζουμε. Να μην φωνάζουμε. Εντάξει. Αυτό μας έλεγε. Γιατί δηλαδή στον υδραυλικό που δεν έχει πτυχίο και παραβλέπεις τον νόμο. Ενώ στον γιατρό πας με το γράμμα του νόμου. Εντάξει, αφού δεν μπορεί να συνταγογραφήσει. Δεν υπάρχει λόγος. Κακού εδώ παραψέματα ότι συνταγογραφούσε. Υποδείκνυε φάρμακα και την άλλη μέρα πήγαινε σε γιατρό νόμιμο για να μπορεί να το. Δηλαδή πάλι λέτε ότι ήταν παράνομο. Κυρία Στεφάνου, σας παρακαλώ τώρα. Ναι, παράνομο να ήταν. κλείσουμε τη διαδικασία. Παράνομο ήταν. Δημήτρη. Εντυπώσεις. Αλλά τις εξετάσεις τις δώσατε όταν χρειαζόταν. Δεν μας λέει ότι Πάμε.